Τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση? Είναι μια ομάδα χωρών που δημιουργούν μια ενιαία αγορά. Αυτή η κίνηση επιτρέπει σε ανθρώπους και αγαθά να μετακινούνται μεταξύ αυτών των χωρών, τηρώντας κάποιους κανόνες και πληρώνοντας διόδια εισόδου. Αλλά ίσως προτρέχουμε λίγο. Αν θέλουμε να πάρουμε την ιστορία από την αρχή, πρέπει να κοιτάξουμε πίσω στο τέλος του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Μετά από 6 χρόνια μαχών η Ευρώπη είχε ξεκληριστεί. Οι οικονομίες κατέρεαν και οι ορκισμένοι εχθροί έπρεπε να δώσουν και πάλι τα χέρια για να αναθερμάνουν τις εμπορικές σχέσεις. Η Γαλλία και η Γερμανία αντιμετώπισαν τις πρώτες δυσκολίες για τη δημιουργία μιας ενότητας με σκοπό το κέρδος. Έτσι λοιπόν ξεκίνησαν τις πρώτες συζητήσεις. Το 1951, 6 χώρες, η Γαλλία, το Βέλγιο, η Γερμανία, η Ιταλία, το Λουξεμβούργο και η Ολλανδία δημιούργησαν μία ένωση η οποία είχε στον πυρήνα της το ατσάλι και τον άνθρακα. Την αποκαλούσαν European Coal and Steel Community. Λίγο αργότερα παρουσίασαν την Ευρωπαϊκή Οικονομική Ένωση το 1958. Αυτές οι δύο ομάδες ήταν τα πρώτα στάδια της σύγχρονης Ευρωπαϊκής Ένωσης που θα μετονομαζόντουσαν το 1993. 6 δεκαετίες μετά, η Ευρωπαϊκή Ένωση αντιπροσωπεύει 500 εκατομμύρια ανθρώπους, 28 χώρες, έχοντας ένα κοινό νόμισμα, το ευρώ. Το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν αγγίζει τα 14 τρισεκατομμύρια το χρόνο. Οι χώρες που συνδέονται οικονομικά έχουν λιγότερες διαμάχες μεταξύ τους, χωρίς να είναι όλες χαρούμενες με αυτή τη συνύπαρξη. Υπάρχουν διαφωνίες για την οικονομική μεταχείριση, τα bailouts, όπως επίσης και το προσφυγικό. Όπως είναι αναμενόμενο, αυτές οι διαφωνίες δίνουν όθηση στις απόψεις των αντιευρωπαϊστών, οι οποίοι καλούν τις χώρες τους να αποσυρθούν από την πιθανώς πιο δυνατή ένωση του κόσμου.